τη σημερινή ημέρα, αγαπητοί μου. Καθώς ο Απόστολος Θωμάς έθεσε τις προϋποθέσεις, τις κατά αυτόν προϋποθέσεις της πίστεως, οι οποίες ωστόσο όμως δεν ήσαν υπρέπουσες, δεν ήσαν ενδεδειγμένες. Ο Θωμάς, προκειμένου να πιστέψει, εζήτησε να ειδεί, να ψηλαφίσει, να βάλει την χείρα του στην πλευρά του Δεσπότου Χριστού. Δηλαδή να παρατηρήσει και να αποδείξει δια των αισθήσεών του το γεγονός της Αναστάσεως και της παρουσίας του Αναστάντος Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Άστοχος βέβαια οι σκέψεις του Θωμά, καθώς η Θεία Γραφή μας διδάσκει ο αποκαλύπτων μυστήρια απόλεσε πίστην. Αυτός ο οποίος ερευνά, αυτός ο οποίος ψάχνει, αυτός ο οποίος ψηλαφά, προσεγγίζει τα μυστήρια με ποικίλους τρόπους και ασφαλώς μέσω των αισθήσεων. Αυτός λέει απόλεσε την πίστη, έχασε την πίστη. Ο Θωμάς ζητεί το ακριβώς αντίθετο, δια της αποκαλύψεως του μυστηρίου να τεκμηριώσει την πίστην εις την Ανάσταση του Σωτήρος Χριστού. Ωστόσο όμως, αγαπητοί μου, δεν πρέπει να λησμονούμε ότι και εμείς εκάμαμεν εκτενήν δέησιν προς τον Σωτήραν, να μας αξιώσει να ειδούμε και εμείς την Ανάσταση. Κάτι παρόμοιο που είπε ο Θωμάς. Ο Θωμάς είπε «Εάν μη είδω, ου μη πιστέψω». Και εμείς την Αγίαν και Μεγάλη Πέμπτη ενώπιον του εσταυρωμένου Χριστού εζητήσαμε τούτο, δείξον ημίν και την ένδοξον σου Ανάσταση. Και επιμείναμε εις αυτό το αίτημα, να μας δείξει, να μας παρουσιάσει, να ειδούμε την Ανάσταση του Σωτήρος Χριστού. Ένα γεγονός δια το οποίο ούτε αυτοί οι φυλάσσοντες το νεκρόν σώμα του Κυρίου μας δεν μπορούν να διαβεβαιώσουν. Ουκ ίστοντο πότε ανέστης οι φυλάσσοντες στρατιώτε. Δεν πήραν είδηση, δεν αντελήφθησαν, δεν κατάλαβαν, ούτε αυτοί που σε φύλασαν, Κύριε, το πότε, πολλό δε μάλλον το πώς ανέστης. Και όμως, εμείς επιμένουμε, δείξον ημίν και την ένδοξον σου Ανάσταση. Και όταν αξιωθούμε να φτάσουμε εις την Αγίαν εκείνην ημέρα, θα διατρανώσουμε λέγοντες Ανάσταση Χριστού θεασάμενη. Είδαμεν δηλαδή την Ανάσταση του Σωτήρος Χριστού. Αυτός είναι ένας λόγος ο οποίος γεννά απορίας εις τους πολλούς, καθώς δεν αντιλαμβάνονται τίνι τρόπον είδαμε, διαπιστώσαμε την Ανάσταση του Σωτήρος Χριστού. Όταν μάλιστα ακούγεται και ο λόγος εκείνος ότι την Ανάσταση του Χριστού ουδής ποτέ είδε. Και ασφαλώς κάτι θέλουν να υπούν αυτοί οι οποίοι το λέγουν.
αλλά δεν λέγουν αυτό που πραγματικά ίσως θα ήθελα να εννοήσουν. Ποιος να είδει, τι να είδει? Ένα γεγονός ιστορικών, το οποίο ούτε υπό των Ευαγγελίων καταγράφεται και μαρτυρείται. Τι να είδει? Ποιαν Ανάσταση να είδει? Την έξοδο του Χριστού από τον τάφο? Μα αυτή ουδέποτε γένετο οφθαλμοφανός. Ποιαν Ανάσταση ζητούν να είδουν οι περίεργοι όντες περί το γεγονός της Αναστάσεως? Η Ιερά Ακολουθία της Αναστάσεως του Σωτήρος, αγαπητοί μου, μας θέτει μία προϋπόθεση οράσεως του Αναστάντος Χριστού. Λέγει, ορθρίσομεν όρθρου βαθέως και αντιμύρου των ύμνων προσίσομεν το Δεσπότη και Χριστόν οψόμεθα. Εάν λέει σηκωθούμε πολύ πρωί και αντί για μοίρα παραπέμποντας εις το γεγονός της επισκέψεως των μυροφόρων εις τον τάφο του Σωτήρος Χριστού, αντί για μοίρα λέει, εμείς προσφέρομεν των ύμνων, τότε λέγει θα ειδούμε τον Αναστάντα Χριστόν και Χριστόν οψόμεθα. Θα ειδούμε τον Αναστάντα Χριστόν. Κάπως μπερδεμένα δεν σας φαίνονται αυτά τα πράγματα, αγαπητοί μου? Από τη μία, κανείς δεν είδε την Ανάσταση του Σωτήρος Χριστού, από την άλλη, εμείς ζητούμε να δούμε την Ανάσταση του Χριστού, να ειδούμε τον Αναστάντα Χριστόν, για να πιστέψουμε, ίσως και όχι. Διότι, αγαπητοί μου, δεν είναι προϋπόθεση της πίστεως η όραση του Αναστάντος Χριστού, αλλά είναι επακόλουθον αυτής. Ο Απόστολος Παύλος μας διαβεβαιώνει λέγοντας, δια πίστεως περιπατούμε, ου δια είδους. Δεν περπατούμε, δεν πορευόμεθα εις την ζωή μας με τις εικόνες, με τα ορώμενα, αλλά διαπίστεως περιπατούμε, διαπίστεως πορευόμεθα. Η πίστης λοιπόν είναι προϋπόθεση της οράσεως του Σωτήρος Χριστού. Έτσι λοιπόν ο Θωμάς αδίκως ταλαιπωρείται ζητώντας να είδει για να πιστέψει, να ψηλαφίσει για να πιστέψει. Όφιλε να πιστέψει για να ειδεί. Μακάρι οι μη ειδώντες και πιστεύσαντες, διαβεβαίωσε ο Κύριος μας. Και παλαιότερον είχε υπεί τούτον το λόγο. Εγώ εις κρίμα εις τούτον των κόσμων ήλθον, ή να οι μη βλέποντες βλέπωσι και οι βλέποντες τυφλοί γίνονται. Εγώ ήρθα, λέγει, εις τον κόσμο για να αποτελέσω σημείων κρίσεως, κριτήριων, προκειμένου, λέει, αυτοί που βλέπουν, οι ανοιχτομάτιδες θα λέγαμε, να μην βλέπουν, γιατί δεν θα έχουν το κριτήριο της πίστεως. Και αυτοί οι οποίοι απόλεσαν την όραση, και δεν εννοεί τους τυφλούς απαραίτητος, αλλά εκείνους οι οποίοι στερούνται αυτήν την δυνατότητα το να είδουν τα γεγονότα όταν αυτά διαδραματίζονται. Αυτοί, λέει, να βλέπουν εκείνα τα οποία πιστεύουν ότι υπάρχουν ως αληθινά. Άλλωστε και από τους αρχαίους χρόνους ο Κύριος μας μέσω του προφήτου Ισαΐου το διετύπωσε και το μεταφέρει ο Ευαγγελιστής της αγάπης,
ο Άγιος Ιωάννης ο Θεολόγος. Και πάλιν Ισαΐας είπε, λέγει, τε τύφλοκεν αυτόν τους οφθαλμούς και πεπόροκεν αυτόν την καρδία, ή να μη είδωση της οφθαλμής και νοήσωση την καρδία και επιστραφώσει. Ο προφήτης Ισαΐας το διετύπωσε πρωτίστως και το επαναλαμβάνει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης ο Θεολόγος. Ο Θεός λέει, τετύφλοκε τα μάτια των απίστων, προκειμένου να βλέπουν μεν, αλλά να μην κατανοούν. Και άλλοι οι οποίοι δεν είδον, αυτοί και να κατανοούν και αληθινά να διακρίνουν και να βλέπουν. Και ο Απόστολος Παύλος αντιστοίχως διασώζει αυτήν την θέση στην Δευτέρα προς Κορινθίους επιστολή του, λέγοντας, ο Θεός του αιώνος τούτου ετύφλωσε τα νοήματα των απίστων, εις το μη αυγάσε αυτής των φωτισμών του Ευαγγελίου. Βλέπετε αγαπητοί μου, ο Θεός ετύφλωσε τα νοήματα των απίστων. Έτσι λοιπόν, προϋπόθεσης οράσεως αγαπητοί μου, είναι η πίστης. Δια της πίστεως βλέπουμε τον Αναστάντα Χριστόν. Δια της πίστεως ανακαλύπτουμε ή μάλλον αποκαλύπτονται εις ημάς τα μυστήρια της Βασιλείας του Θεού, τα οποία εξάπατος δεν μπορούν να ερευνηθούν με τα αισθητήριά μας, τα σωματικά, δηλαδή με τα μάτια, με τα αυτιά, με την όραση, με τη γεύση ή την αφή. Ωστόσο όμως, θα έλεγα πως αυτά τα αισθητήρια, τα οποία αντιστοίχως υπάρχουν και εις των έσων άνθρωπων, εις των πνευματικών άνθρωπων, αυτά τα αισθητήρια όταν λειτουργούν σωστά και απόλυτα, τότε είναι αυτά που μας οδηγούν και εις την πίστη και εις την γνώση και εις την βεβαίωση. Είναι αυτό που λέγανε οι αρχαίοι αγαπητοί μου, νους ορά και νους ακούει. Δεν βλέπουν μόνο τα μάτια, αλλά με το μυαλό βλέπουμε πολύ περισσότερα από αυτά που βλέπουν τα μάτια. Ως αυτός και με τα αυτιά της ψυχής ακούουμε πράγματα τα οποία τα σωματικά αυτιά δεν μπορούν να συλλάβουν και να εννοήσουν. Είναι αυτό που η Εκκλησία μας λέγει, αγαπητοί μου, εις εκείνο το ωραίο ύμνο που ψάλαμε την Αγία και Μεγάλη Τεσσαρακοστή. Γεύσαστε και είδετε ότι Χριστός ο Κύριος. Μας καλεί η Εκκλησία δια της γεύσεως, αλλά και της οράσεως, να ανακαλύψουμε ότι ο Κύριος είναι Χριστός, δηλαδή ωφέλιμος, αναγκαίος, απαραίτητος, χρήσιμος. Πώς όμως, πώς μπορεί η γεύσης, η σωματική, η γεύσης του στόματος, πώς μπορεί να μας οδηγήσει σε αυτήν την διαβεβαίωση? Μπορεί να δοκιμάσω κάτι και να καταλάβω ότι ο Χριστός είναι τόσο χρήσιμος και απαραίτητος για τη ζωή μου? Ή να το ειδώ? Όχι αγαπητοί μου, απευθύνεται εις τα πνευματικά αισθητήρια, εις εκείνα τα οποία διαθέτει κάθε ψυχή χριστιανού Ορθοδόξου, η οποία πορεύεται δια της πίστεως και όχι δια του είδους. Εάν θέλετε να βεβαιωθείτε εις αυτήν την θέση, για να ρίξουμε μια ματιά εις τις εμφανίσεις του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού μετά την Αγία Ανάσταση
και να διαπιστώσουμε και εμείς ότι δεν επαρκούσαν τα μάτια τα σωματικά και τα αισθητήρια τα σωματικά για να αντιληφθούν την παρουσία του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Ο Κύριος μας, όπως μας διαβεβαιώνει το βιβλίο των πράξεων, είναι ο πτανόμενος διεημερών 40 ολόκληρες ημέρες επαρουσιάζεται ενώπιον των μαθητών του και όχι μόνον, ενώπιον πλήθους λαού, επάνω 500 ανδρών, μας διαβεβαιώνει ο Απόστολος Παύλος, και άλλων πολλών πλήθους λαού. Ας δούμε μερικές από αυτές τις εμφανίσεις, για να δείτε πόσο απαραίτητα ήταν τα μάτια της ψυχής να λειτουργούν και τα αυτιά και όλα τα αισθητήρια προκειμένου να αντιληφθούν την παρουσία του Αναστάντος Σωτήρος Χριστού. Στο πρώτο Εωθινόν Ευαγγέλιο, αγαπητοί μου, λέει: το καιρό εκείνο οι 11 μαθητέ επουρεύθησαν εις την Γαλιλαία εις το όρος ου ετάξατο αυτής ο Ιησούς. Και οι δόντες αυτών προσεκίνησαν αυτό, οι δε εδίστασαν. Τι βλέπουμε εδώ? Ο Κύριος παρουσιάζεται εις το όρος ου ετάξατο, στο όρος στο οποίο υποσχέθηκε ότι θα παρουσιαστεί μετά την Ανάσταση. Παρουσιάζεται λοιπόν εκεί στην Γαλιλαία ή στην Μικράν Γαλιλαία, όπως λέγεται, και οι Απόστολοι τον βλέπουν και άλλοι τον αναγνωρίζουν και τον προσκυνούν και άλλοι διστάζουν. Γιατί διστάζουν? Δεν τον βλέπουν, δεν αισθάνονται την παρουσία του. Γιατί διστάζουν να τον προσκυνήσουν? Γιατί, αγαπητοί μου, τον βλέπουν μόνο με τα μάτια τα σωματικά και όχι με τα μάτια της ψυχής, τα οποία λειτουργούν όταν υπάρχει βεβαία η πίστη. Στο τρίτο Εωθινό λέγει πως ο Κύριος μετά την Ανάστασή του περιπάτησε με τα 2 μαθητών δυσύν εξ αυτών, οι οποίοι περιπατούσαν εις αγρών, και εφανερώθη αυτής, λέει, πορευομένης εις αγρών, εν ετέρα μορφή. Τι σημαίνει τούτο? Ότι οι μαθητές, ενώ αντιλαμβάνονται την παρουσία ενός συνοδοιπόρου, ο οποίος τους διαβεβαίωνε εις τα γεγονότα τα οποία ήδη είχαν διαδραματιστεί, αυτοί δεν τον αναγνώριζαν, δεν μπορούσαν να τον ειδούν. Μα θα μου πείτε πως ο Χριστός κρατούσε τα μάτια τους. Ο Χριστός κρατούσε κλειστούς τους οφθαλμούς τους. Ο Χριστός όμως, αγαπητοί μου, δεν το έκανε τούτο πειραματιζόμενος ή παίζοντας. Ο Χριστός εγνώριζε ότι η πίστη στον ήτο ασθενική, για το και ομολογούν εις τον ίδιον συνοδοιπόρων Κύριον, ότι εφάνισαν, λέει, ως ηλίρος τα ρήματα των γυναικών, οι οποίες διαβεβαίωσαν εις το γεγονός της Αναστάσεως τους Αποστόλους. Βλέπετε ότι η πίστη των μαθητών είναι ασθενική. Ως εκ τούτου ασθενική είναι και η όρασή των, και δεν αντιλαμβάνονται την παρουσία του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Σε άλλο ιερών κείμενων του Ευαγγελίου λέγει τούτο: Αναστάς ο Ιησούς εκ νεκρών έστι εν μέσω των μαθητών αυτού,
και λέγει αυτής ειρήνη ημίν. Το ηθέντες δε και έμφοβοι γενόμενοι εδώκουν πνεύμα θεωρήν. Παρουσιάζεται ο Κύριος ανάμεσα στον σύλλογο των μαθητών και αυτοί αντί να χαρούν για την παρουσία του Δεσπότου Χριστού και για την βεβαιότητα της Αναστάσεώς του, αυτοί λέει φοβούνται, πτωηθέντες και έμφοβοι γενόμενοι. Τρομοκρατήθηκαν, φοβήθηκαν από την παρουσία ενός φαντάσματος. Έτσι έβλεπαν τον Κύριον, ως φάντασμα τον έβλεπαν. Είπε δε αυτής, τι τεταραγμένοι εστέ και γιατί διαλογισμοί διαβαίνουσιν εν τες καρδίες ημών. Γιατί είστε ταραγμένοι, τους λέει. Γιατί ανεβαίνουν διαλογισμοί στην καρδία σας. Τι είδους διαλογισμοί, αγαπητοί μου, φαντάζεστε ότι ανέβαιναν στην καρδία των μαθητών. Έλεγαν, άραγε είναι αυτός, να είναι αυτός. Μπα, δεν το πιστεύουμε, δεν το νομίζουμε. Αυτοί ήσαν οι διαλογισμοί των μαθητών. Είδετε τα σχήρας μου και τους πόδας μου ότι αυτός εγώ είμαι. Ψηλαφίσατε με και είδετε. Αφού πλέον η πίστης δεν υφίσταται, δεν υπάρχει, τότε ο Χριστός τους παραγγέλνει να προχωρήσουν στην έρευνα. Ψηλαφίσετε και είδετε, διαπιστώσετε. Και τούτο λοιπόν, λέει, επέδειξεν αυτής τα σχήρας και τους πόδας. Και λέγοντας αυτά τα λόγια δείχνει ταυτόχρονα τα χέρια και τα πόδια. «Έτι δε απιστούντων αυτών», σημειώνει ο Ευαγγελιστής, και ενώ βλέπουν τα χέρια και τα πόδια, αυτοί συνεχίζουν να απιστούν. «Έτι δε απιστούντων αυτών». Γιατί? Διότι και πάλι η έρευνα υψηλάφισης δεν ήταν ικανή να τους οδηγήσει στην πίστη. Την επάτησαν και αυτοί ως σαν το Θωμά, ο οποίος έλεγε «Αν μη είδω ου μη πιστέψω». Ορίστε, αυτοί είδαν, εψηλάφισαν. Γιατί δεν πιστεύουν? Γιατί δεν πιστεύουν τον Αναστάντα Σωτήρα? Γιατί δεν πιστεύουν στην παρουσία του? «Έτι δε απιστούντων αυτών», λέει. Μας το βεβαιώνει ο Απόστολος Λουκάς. Συνέχισαν να απιστούν, διότι το έλλειπης η πίστης των. Μήπως όμως το ίδιο δεν συνέβη και εις τας μυροφόρους γυναίκας? Τι μας λέγει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης δια την συνάντηση της Μαρίας της Μαγδαληνής μετά του Κυρίου? Εστράφη στα οπίσω η Μαρία η Μαγδαληνή και θεωρεί τον Ιησούν εστότα και ουκ είδη ότι ο Ιησούς εστί. Ενώ βλέπει τον Ιησούν εστότα, όμως δεν τον αναγνωρίζει. Δεν τον αναγνωρίζει γιατί και αυτής η πίστης δεν είναι ικανή. Ενώ έχει και αυτή την διαβεβαίωση της Αναστάσεως. Εκείνη, λέει ο Ευαγγελιστής, δοκούσα ότι ο Κυπουρός εστι. Ερώτα τον άγνωστον εκείνον άνδρα ως Κυπουρών. Αλλά και όταν οι μαθητές απογοητευμένοι και απελπισμένοι εξαιτίας της έλλειψης της πίστεως του πορεύονται εις την Γαλιλαία πλέον, την λίμνη της Γεννησαρέτ, εις την πατρίδα τους, προκειμένου και πάλι να επιμεληθούν του επαγγέλματός των. Και εκεί ο Κύριος τους συναντά. Και παρόλες τις τόσες εμφανίσεις εις την Αγίαν Πόλην και εις τα πέριξ αυτής, και πάλι οι μαθητές δεν είναι βεβαιωμένοι εις το γεγονός της Αναστάσεως.
Βλέπετε, οι μαθητές είναι ακόμη κόσμος. Δεν έχει έρθει η Πεντηκοστή για να τους φωτίσει, για να τους αλλοιώσει με τη Θείαν εκείνην αλλίωση. Γι' αυτό λοιπόν λέγει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης, πρωίας δε ήδη γενομένης έστι ο Ιησούς εις των Αιγιαλών. Πρωί ο Κύριος μας, λέει, παρεστάθη, βρέθηκε στην θάλασσα, στην παραλία εις των Αιγιαλών. Ούμε ενδιείδησαν οι μαθητές ότι ο Ιησούς εστί, και δεν κατάλαβαν οι μαθητές ότι είναι ο Κύριος. Λέγει ο μαθητής εκείνος ονιγάπα ο Ιησούς, το Πέτρο, ο Κύριος εστίν. Ο μαθητής ονιγάπα, αυτός πρώτος αντιλαμβάνεται την παρουσία του Κυρίου και λέγει στον Πέτρο, ο Κύριος είναι. Σίμων ουν Πέτρος, ακούσας ότι ο Κύριος εστί, τον επενδύτη διεζώσατο, ειν γαρ γυμνός. Δεν λέγει ότι διεπίστωσε ότι ήταν ο Κύριος, αλλά άκουσε ότι είναι ο Κύριος. Στο άκουσμα και μόνο ότι μπορεί να είναι ο Κύριος, φοράει το ρούχο του. Διαζώνεται τον επενδύτη, γιατί ήταν γυμνός, και έβαλε αυτόν στη θάλασσα. Και συνεχίζει ο Ιερός Ευαγγελιστής. Ουδείς δε τόλμα των μαθητών εξετάσε αυτόν σι. Κανένας δεν τολμούσε, λέγει, να εξετάσει. Γιατί να εξετάσει? Δεν τους αρκούσε το ότι ο ένας των μαθητών τον ανακαλύπτει και τον ομολογεί? Δεν τους αρκεί. Όχι. Έχουν αμφιβολίες ακόμη. Δεν τολμούνε να τον εξετάσουν, να πούνε ποιος είσαι εσύ. Ποιος είσαι εσύ? Από εντροπή. Το λέγει παρακάτω. Οι δότες, λέγει, ότι ο Κύριος εστί. Γιατί είχαν βεβαιωθεί από τον Ιωάννη, από τους λοιπούς, οι οποίοι πιθανότατα να τον αναγνώρισαν, ότι είναι ο Κύριος. Και αυτοί εντρέποντο, διότι άλλα τους πληροφορούσε η καρδιά τους και άλλα τους ευεβαίωναν οι συμμαθητές, αλλά υποχωρούσε η εντροπή, κυριαρχούσε μάλλον η εντροπή, υποχωρούσε η περιέργεια και δεν ρωτούσανε ποιος είσαι, Κύριε, ποιος είσαι εσύ. Βλέπετε λοιπόν, αγαπητοί μου, ότι δεν επαρκούν τα μάτια τα σωματικά και τα αισθητήρια τα σωματικά, δεν επαρκούν για να ειδούμε τον αναστάντα Κύριον. Γι' αυτό και λέγει ο υμνοδός, και αντιμήρου των ύμνων προσήσομεν το Δεσπότη και Χριστόν οψόμεθα. Ο ύμνος όμως είναι προσφορά και μάλιστα προϋπόθεσης πίστεως. Εάν πιστεύεις, υμνολογείς τον Θεό και ο Θεός σου παρουσιάζεται με ποικίλους τρόπους. Δεν είναι του παρόντος για να αναλύσω τι τρόπο μπορούμε να ειδούμε τον αναστάντα Κύριο. Πάντως τούτο λέγω μόνο, πως τον Χριστόν μπορεί κανείς να τον ειδεί μέσα στην κτήση, μέσα στην δημιουργία, μέσα στην πλάση. Είναι αυτό που λέγει η Γραφή. Οι ουρανοί διηγούνται δόξαν Θεού, ποίησιν δε χειρών αυτού αναγγέλει το στερέωμα. Οι ουρανοί και το στερέωμα προδίδουν την παρουσία του Χριστού, την δημιουργική παρουσία του Χριστού μέσα εις την κτήση, μέσα εις την πλάση. Είναι αυτό για το οποίο κατηγορεί ο Απόστολος Παύλος των αρχαίων κόσμων εις την προς Ρωμαίους επιστολή, λέγοντας ότι ενώ εγνώρισαν τον Χριστόν μέσα από την δημιουργία, μέσα από τα κτίσματα, όμως δεν τον
λάτρευσαν και δεν τον ευχαρίστησαν, προτιμώντας ανταυτού του δημιουργού να απευθύνουν ευχαριστίαν και δοξολογίαν και ένων εις τα δαιμόνια, εις τα είδωλα. Τον Χριστόν ως αυτός μπορεί να τον διακρίνει κανείς μέσα στην ιστορία του γένους των ανθρώπων, από Αδάμ έως τον Εσχάτων. Εκεί ανακαλύπτει κανείς την παρουσία του Ιησού Χριστού, όπως η σοφία του Σολομώντος μας βεβαιώνει ότι αυτή η σοφία του Θεού, η ενυπόστατο σοφία, το πρόσωπον δηλαδή, η σοφία πρόσωπον, ο Ιησούς Χριστός, τη σοφία την οποία εμείς επικαλούμεθα, προκειμένου να ακούσουμε και να εννοήσουμε τα ιερά ακούσματα του Αγίου Ευαγγελίου. Σοφία ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου. Αυτή η σοφία, λέει, ήταν μαζί με τους δικαίους, μαζί με τους άνδρας εκείνους, τους θεοσεβείς, οι οποίοι εφοβούνται τον Θεό και τα προστάγματά του πάντοτε διέπρατον. Με τον Αδάμ, τον Νόε, τον Άβελ, τον Ιωσήφ και άλλους δικαίους της Παλαιάς Διαθήκης. Βεβαιώνει η σοφία Σολομώντος και λέει, με ταυτόν ήταν η σοφία εκεί. Μπορούμε λοιπόν να ειδούμε τον Χριστόν και να τον ανακαλύψουμε. Ωστόσο όμως, αγαπητοί μου, καθαρότερον διατυπώνει αυτήν την δυνατότητα οράσεως του Σωτήρος Χριστού ένας πατέρας της Εκκλησίας μας, ο Θεόφιλος, Πατριάρχης Αντιοχίας. Αυτός, διαλεγόμενος μετενός ειδωλολάτρου φιλοσόφου της εποχής του, ονόματι Αυτόλικου, έλεγε τούτα. Ο Αυτόλικος ερώτησε τον Θεόφιλον, εζήτησε από τον Θεόφιλο, δείξον μη τον Θεόν σου, του λέει. Δείξε μου τον Θεόν που πιστεύεις, τον Θεόν που λατρεύεις. Εγώ σου δεικνύω. Ορίστε, ο Δίας, ο Απόλλωνας, η Αφροδίτη, η Άρτεμις, ο Ποσειδώνας, τα δαιμόνια όλα, τα οποία ήσαν είτε ξώανα, είτε πέτρινα, άψυχα αγάλματα. Αυτοί ήσαν οι θεοί. Αυτός προσκυνούσε. Ζητά το ίδιο να του κάνει και ο Θεόφιλος. Δείξε μου, λέει, τον Θεό σου. Ποιον Θεόν προσκυνάς? Και ο Θεόφιλος του απαντά ως εξής. Δείξον μη τον άνθρωπον σου, καγώσι δείξω τον Θεόν μου. Δείξε μου εσύ, λέει, τον άνθρωπό σου, τι άνθρωπος είσαι, και τότε όταν εγώ βεβαιωθώ στην παρουσία του ανθρώπου, του ικανού να ειδεί τον Θεόν, τότε, λέει, και εγώ δεσμεύομαι να σου δείξω τον Θεόν μου. Επί δείξον βλέποντας τους οφθαλμούς της ψυχής σου. Πρέπει, λέγει, να μου αποδείξεις ότι τα μάτια της ψυχής σου βλέπουνε. Βλέπετε λοιπόν πως οράται ο Κύριος? Με τα μάτια της ψυχής. Επί δείξον βλέποντας τους οφθαλμούς της ψυχής σου και τα ότα της καρδίας σου ακούοντα. Ακούνε τα αυτιά της καρδιάς σου? Βλέπετε γάρ ο Θεός της δυναμένης αυτών οράν. Γιατί ο Θεός, λέει, βλέπετε εις αυτούς οι οποίοι είναι ικανοί να τον ειδούν και μάλλον να τον αναγνωρίσουν, διότι πολλοί είδον των Θεών, αλλά ολίγοι τον αναγνώρισαν. Τον Θεόν τον είδε και ο Καϊάφας και ο Άννας και ο Πιλάτος. Δεν τον εγνώρισαν όμως. Δεν τον ανεγνώρισαν.
και ο Ισραήλ όλος δεν τον ανεγνώρισαν. Αυτό είναι το παράπονο του Χριστού, λέγοντας ότι το βόδι και το γαϊδούρι αναγνωρίζουν, λέει, τον Κύριον τους και τρέχουν πίσω του. Σύ δε Ισραήλ ουκ εγνωκάσμε. Εσύ Ισραήλ όμως, λέει, δεν με ανεγνώρισες. Βλέπετε λοιπόν ο Θεός της δυναμένης αυτών ωράν. Επάνεχωση τους οφθαλμούς ανεωγμένους της ψυχής. Πάντες μάγκαρ έχουσι τους οφθαλμούς, αλένοι υποκεχημένους και μη βλέποντας το φως του ηλίου. Όλοι έχουν μάτια, αλλά σωματικά μάτια. Αλλά υπάρχουν και μερικοί οι οποίοι έχουν υποκεχημένους τους οφθαλμούς, δηλαδή οι τυφλοί. Υπάρχουν άνθρωποι που δεν βλέπουν. Τι σημαίνει? Επειδή δεν βλέπουν οι τυφλοί το φως το ηλιακόν, δεν υπάρχει? Και βέβαια υπάρχει. Η απουσία του φωτός οφείλεται στην ειδική των τύφλωση. Έτσι λοιπόν, αγαπητοί μου, κατά τη στοιχεία, όπως υπάρχουν τυφλοί στα σωματικά μάτια, υπάρχουν τυφλοί αντιστοίχως στην πνευματική όρωση. Βέβαια το θέμα είναι ότι είναι αντιστρόφως τα πράγματα, διότι εις μεν τους σωματικούς οφθαλμούς είναι μερικοί εκείνοι που τους στερούνται. Όσον αφορά τους πνευματικούς οφθαλμούς, είναι ολίγοι εκείνοι που τους διαθέτουν. Γι' αυτό δημιουργείται αυτή η σύγχυση. Έτσι λοιπόν, αγαπητοί μου, όποιοι διαθέτουν πίστην, αυτοί βλέπουν τον Αναστάντα Χριστόν. Αυτοί τον προσκυνούν. Αυτοί μπορούν με βεβαιότητα να διατρανώσουν Ανάσταση Χριστού θεασάμενη. Είδαμε τον Αναστάντα Κύριο. Όπως έλεγε ο Πέτρος, εφάγαμε ενώπιον του και επίαμε ενώπιον του και είναι συναλυζόμενος με θυμόν επί 40 ολοκλήρους ημέρας. Τρώγαμε και πίναμε μαζί του. Τόσο βέβαιοι ήμασταν εις το γεγονός, είμαστε εις το γεγονός της Αναστάσεως και της παρουσίας του αναστημένου Χριστού. Λέγει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, τούτο γαρεστή πίστεως, το ταμείο ρώμενα δέξαστε. Αυτό είναι, λέει, πίστης. Αυτό, λέει, θα πει πριν πίστης πραγματική. Να αποδέχεσαι αυτά που δεν βλέπουν τα σωματικά σου μάτια. Και όταν αποδεχθείς αυτά που δεν βλέπουν τα σωματικά μάτια ως πραγματικά, τότε έχεις μεγάλες πιθανότητες να ειδείς με τα μάτια της ψυχής αυτά που κανείς άλλος δεν θα βλέπει και κανείς άλλος δεν θα μπορεί να σε διαβεβαιώσει. Έστι γαρ πίστης πραγμάτων έλεγχος ουβλεπωμένων. Τι είναι η πίστης? Είναι ο έλεγχος των πραγμάτων, των γεγονότων, των προσώπων, τα οποία δεν τα βλέπεις με τα σωματικά μάτια. Αυτό θα πει γεύσαστε και είδετε ότι Χριστός ο Κύριος, αγαπητοί μου. Έτσι λοιπόν, συμπέρασμα της σημερινής Αγίας ημέρας. Δεν πορευόμεθα δια είδους, αλλά δια πίστεως. Με την πίστη πορευόμεθα. Το είδος, η έρευνα, η εξέταση, η ψηλάφιση ακυρώνει την πίστη. Και εμείς θέλουμε να κρατήσουμε την πίστη. Την πίστη να κρατήσουμε. Αυτή είναι η σώζουσα.
Αυτή μας σώζει. Δεν μας σώζει η βεβαιότητα της οράσεως, της διαπιστώσεως, της ερεύνης, του εργαστηρίου. Όχι. Η πίστη μας σώζει. Έτσι λέει ο Θωμάς, έκαμε λάθος αγαπητοί μου, όταν είπε αν μη είδω ου μη πιστέψω. Εμείς θα λέγουμε πιστεύομαι και ελπίζομαι να ειδούμε. Ελπίζομαι να ειδούμε με τα μάτια της ψυχής, όπως ο Θεός θέλει και όταν ο Θεός θέλει και όπου ο Θεός θέλει. Ο Άγιος Σιμεών, ο νέος θεολόγος, πάντως μας λέγει ότι τον Χριστόν, εάν δεν τον ειδούμε στην παρούσα ζωή, δεν θα τον ειδούμε ούτε εις την ένωση. Προσέξτε, μην παρεξηγήσετε αυτόν τον λόγο. Σας είπα μερικούς τρόπους μέσω των οποίων μπορεί κανείς να ειδεί τον Θεόν, να ειδεί τον Χριστόν, να ειδεί τον Δημιουργόν. Αυτούς τους τρόπους πρέπει να τους αναζητήσουμε και να τους εκμεταλλευτούμε, να ειδούμε τον Χριστόν, να ειδούμε τον Χριστόν μέσω της πίστης μας. Αμήν.